Γεια σας φίλοι μου, θα σας δείξω σε αυτό το βίντεο πως διαλέγω αυγά για την κλωσομηχανή που έχω. Η κλωσομηχανή που έχω είναι η Val 51, χωράει 51 αυγά και μαζεύω 51 αυγά για να βάλω μέσα. Έχω ξεχωρίσει κάποια βίντεο τώρα για να είναι πιο γρήγορο και το βίντεο. Να σας τα δείξω. Είναι αυτά εδώ, έτσι. Είναι 30. Είναι 30 αυγά και τα επόμενα 21. Άμα δείτε, δεν τα καθαρίζω. Εντάξει, το αυγό δεν είναι και τόσο καθαρό. Θα δείξω άλλο. Όπως και αυτό εδώ. Δέχεται τα απολυμμένο, δεν τα κάνω κάτι. Το μόνο που κάνω είναι με ένα τέτοιο σειρματάκι τα ξύνω λίγο. Αυτό. Και τα βάζω στην κλωσομηχανή. Δεν έχω κόλπα και τέτοια. Αυτό που κάνω εγώ είναι αυτό. Διαλέγω τα αυγά να είναι σχετικά μικρά, δηλαδή να μην είναι τεράστια τα αυγά. Αυτό είναι ένα κανονικό αυγό. Και αυτό είναι ένα μεγάλο. Βλέπετε πως τη διαφορά έχει. Αυτό δεν το θέλω. Δεν χωράει μέσα. Αυτό δηλαδή είναι αρκετά μεγάλο. Θέλω αυτό το μέγεθος. Εκεί λίγο πιο μεγάλα, εκεί λίγο πιο μικρά, γιατί χρειάζεται να μπαίνουν στις γωνίες, στις άκρες από τη μηχανή, γιατί δεν χωράνε. Ας πούμε αυτό είναι μικρό. Αυτό δεν είναι μικρό. Γιατί δεν χωράει στη μηχανή, στις άκρες. Δεν πειράζει καθόλου. Ακόμα και από αυτό, αν είναι γόνιμο, θα βγει. Δεν τα καθαρίζω, με αυτό εδώ το κάνω, το σειρματάκι. Λίγο τα ξύνω τα βουλάκια. Δηλαδή θα το κάνω έτσι εδώ. Αυτό, το κουτάλι. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Τα αυγά θα τα έχω 2-3 μέρες έτσι. Με τη μύτη προς τα κάτω. Έτσι εδώ, με τη μύτη προς τα κάτω. Με τη μύτη προς τα κάτω στη θήκη. Για 2-3 μέρες θα τα βάλω στην κλωσομηχανή. Πάλι και εκεί με τη μύτη προς τα κάτω. Τις πρώτες 19 μέρες θέλουμε να έχει υγρασία μέχρι 60% το πολύ και μέχρι 38 και 4 το πολύ. 38 και 4, 37 και 4. Με 38 και 4 εκεί. Και σε 21 μέρες ο Θεός θα μας βγάλει πουλάκια. Έχω 51 αυγά. Μπορεί να βγουν και όλα. Μπορεί να βγουν και λιγότερα. Δεν με πειράζει πάλι. Γιατί επειδή η κλωσομηχανή είναι δικιά μου, τη βάζω και όσα βγάλει. Αν δεν μπορέσω να βγάλω πολλά, θα βγάλω την επόμενη. Δεν σημαίνει πάντα μια κλωσομηχανή ότι είναι κακή κλωσομηχανή. Και σε ένα άλλο βίντεο θα σας κάνω και μια εξήγηση λίγο έτσι, σε εξηγήσω λίγο τι γίνεται με τα αυγά πολλές φορές που μπορεί να τα βάλουμε σε μια κλωσομηχανή ή σε μια κλώσσα και δεν βγαίνουν. Αυτά που πιστεύω εγώ, έτσι. Μπορεί να είναι και λάθος, αλλά αυτό πιστεύω εγώ από αυτά τα χρόνια που λειτουργώ και δουλεύω και εργάζομαι σε αυτό το ερασιτεχνικό πράγμα, σε αυτή την αγάπη που έχω για τις κότες. Να, κοιτάξτε. Παπ, καθάρισε. Σε αυτή την αγάπη που έχω για τις κότες μου. Πώς πιστεύω έχουμε απώλειες σε αυγά ενώ είναι γόνιμα, ενώ έχουν πουλάκια μέσα. Σε ένα άλλο βίντεο θα το κάνω αυτό. Ωραία, αυτά είναι 51 αυγά, θα μπουν στη Val 51. Εγώ είμαι πολύ ικανοποιημένος και έρχομαι σε νέο βίντεο. Ξεκινάμε τώρα, σήμερα είναι Δευτέρα το Πάσχα και ξεκινάμε δυναμικά πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ που με βλέπετε, κάντε ένα like, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, πατήστε και το καμπανάκι και κάντε και μια καινοποίηση στο βίντεο, να το δουν κι άλλοι. Γιατί πολλοί ψάχνουν να βρουν πώς γίνεται να βάλουν κλωσομηχανή, πώς γίνεται να βάλουν τα αυγά,
ώστε να βρουν τα αυγά που θα βάλουν στις κλώσσες είναι πάρα πολλά. Έχεις κοκόρια 5 με 7 κότες ή 10 το πάρα πολύ με ένα κόκορα. Εκεί πέρα μπορεί να έχεις καλή επιτυχία στο αυγό να είναι γόνιμο. Έτσι μπορούμε να καταλάβουμε δηλαδή αν θα έχουμε μεγάλη επιτυχία. Τι επιτυχία θα έχουμε, θα φανεί μετά στην κλωσσομηχανή που θα βάλουμε για να βγουν πουλάκια. Από τις κλωσσομηχανές βγαίνουν και κλώσσες. Κάθονται κλώσσες όταν μεγαλώσουν. Αυτό είναι 100%. Τελείωσε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.